Μη, τώρα επειδή χαϊδεύω τη Μαρία, θες να... Δεν με ησυχάζει στιγμή. Για λίγο κοιμάσαι και μετά κοτουρδίζεις πάλι. Να δούμε πώς έγινε. Κατέβασε αρχίδι. Αλλά μην δαγκώνεις. Δεν σου πήγαινε. Όχι, μια χαρά είναι. Πώς πονάει. Ένα σπυράκι έχει μόνο. Και επρίσκα και εδώ τώρα. Εδώ αρχίζει και πρίζομαι, δεν το βλέπεις. Λίγο ναι. Πολύ. Θα φύγει. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα.